Σύμφωνα με δημοσιογραφικές πληροφορίες, μέχρι τις 15 Νοεμβρίου θα εκδοθούν οι σχετικές σκία για την τετράμινη παράταση δύο προγραμμάτων κοινοφελούς εργασίας του ΟΑΕΔ. Ειδικότερα, έχει ληφθεί ήδη απόφαση για τετράμινη παράταση των δύο προγραμμάτων κοινοφελούς εργασίας του ΟΑΕΔ, τα οποία είναι 5.066 θέσεις πλήρους απασχόλησης στο πλαίσιο του προγράμματος κοινοφελούς χαρακτήρα του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας και στις αποκεντρωμένες διοικήσεις για την αντιπυρική προστασία των δασικών οικοσυστημάτων της χώρας και το πρόγραμμα που αφορά σε 2.082 εργαζόμενους σε κέντρα υποδοχής και ταυτοποίησης, τοπικά συντονιστικά κέντρα διαχείρισης προσφυγικής κρίσης και δομές προσωρινής υποδοχής. Για το πρόγραμμα αντιπυρικής προστασίας, η πλειοψηφία των συμβάσεων λήγουν μέσα στο Νοέμβριο και θα βγει απόφαση για την τετράμινη παράτασή τους. Οι αποδοχές δεν μπορούν να υπερβαίνουν τα 21,84 ευρώ ημερησίως και φυσικά τα 546 ευρώ καθαρά το μήνα. Οι ωφελούμενοι εργάζονται στην προστασία των δασικών εκτάσεων της χώρας από πυρκαγιές, αλλά και στην διαχείριση των ήδη καμένων περιοχών προς αποφυγή μελλοντικών καταστροφών. Επιπλέον, με την επίβλεψη των δασαρχείων, εκπονούν οικολογικές δράσεις προστασίας και βιοποικιλότητας των δασών με σκοπό την ανάπτυξη και την διατήρηση βιώσιμων πληθυσμών και οικοσυστημάτων. Σε ό,τι αφορά στο πρόγραμμα κοινοφελούς εργασίας για τα κέντρα υποδοχής, η πλειοψηφία των συμβάσεων έχει λήξει και οι εργαζόμενοι έχουν κρούσει τον κόδωνα του κινδύνου ότι το μεγαλύτερο μέρος των εργαζομένων του προγράμματος έχει ήδη αποχωρήσει από τον χώρο εργασίας τους.